Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, γιατί όπως το έχω αναφέρει και παλιότερα, το ποσοστό που πατάτε like είναι 1 στους 100, παιδιά. 1 στους 100. Λοιπόν, οπότε να το θυμάστε, δεν είναι τίποτα, κλατς, πατάτε και έτοιμο. Το like, λοιπόν, ή το dislike, έτσι, μπορεί να μην σας αρέσει το βίντεο. Οκ, δεκτό. Και βέβαια όσοι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την ανταπόκρισή σας στο άλλο μου κανάλι, το καινούριο μου κανάλι, Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σε μία εβδομάδα φτάσαμε τις 500 εγγραφές και θέλω, εύχομαι, ελπίζω ότι την ερχόμενη εβδομάδα, τη βδομάδα που τρέχει τώρα δηλαδή, μέχρι την ερχόμενη Δευτέρα, θα φτάσουμε τις 1000. Πάμε δυνατά λοιπόν να ανεβάσουμε και αυτό το κανάλι. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν γίνεται να είναι ακριβώς πάνω στη δική σας την προσωπική ιστορία. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει και από εκεί και πέρα αν θέλετε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας, σας ανοίγει τους χρόνους και ακριβώς από κάτω είναι το link του καινούριου μου καναλιού και αμέσως πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Λοιπόν, πάμε, νομίζω τα έχω πει όλα. Να συμπληρώσω ότι τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα σημαντικό μυστικό που πρέπει να γνωρίζεις αυτή τη στιγμή. Για να δούμε τι θα δούμε, παιδιά. Λοιπόν, πολλές φορές έτσι μπορεί να σας πω κάτι το οποίο να σας προφυλάξει από μία δύσκολη κατάσταση. Επιλέγετε αμέθιστο. Εδώ τον υπέροχο αμαζονίτη μας με τις γαλαζοπράσινες αποχρώσεις και όλες αυτές τις εξαιρετικές ιδιότητες που ανέλησα πάρα πολύ στο χτεσινό βίντεο, το κεντρικό, το μεγάλο βίντεο που ανεβάζω, για όποιον ενδιαφέρεται. Και πορτοκαλί ασβεστίτης. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Να υπενθυμίσω, αν δεν το γνωρίζετε, ότι έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σας περιμένω και εκεί με πολύ χαρά και αγάπη να κάνουμε παρέα όμορφες διαδρομές. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως πιο κάτω υπάρχει το link του καναλιού και τα στοιχεία επικοινωνίας μου για όποιον ενδιαφέρεται. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό το μυστικό, παιδιά, για να δούμε. Αν και εφόσον υπάρχει κιόλας, να τα λέμε κι αυτά. Ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά και πολύ όμορφα, μπορώ να πω βέβαια. Βασίλισσα Κούπα.
Η βασίλισσα της αγάπης βέβαια, όπως το λέω συνέχεια, μπορεί κάποιες και κάποιοι να έχετε βαρεθεί να με ακούτε να το λέω, αλλά ξέρετε, επειδή ακριβώς ποτέ κανείς δεν μας μαθαίνει πώς είναι η αληθινή αγάπη. Παραδείγματος χάρη, όταν είμαστε μικρά παιδιά, μας λένε οι γονείς μας, φάει το φαΐ σου για να σ' αγαπάω. Παραδείγματος χάρη. Να είσαι καλό παιδί για να σ' αγαπάω. Αυτό δεν είναι αγάπη. Αυτό είναι ταλαιπώρια. Δεν είναι λοιπόν αγάπη αυτό. Αυτό είναι αγάπη με όρους. Βέβαια θα μου πείτε, εντάξει, τα μικρά παιδιά πρέπει να βάζουμε κάποια όρια για να νιώθουν πιο ασφαλή, για να νιώθουν ότι τα αγαπάμε. Με άλλο τρόπο όμως, να βρούμε έναν άλλο τρόπο. Λοιπόν, κλείνει παρένθεση, μεγάλη παρένθεση, πάλι φιλοσοφώ, συγχωρέστε με. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ η βασίλισσα της αληθινής αγάπης. Σ' αγαπώ όπως είσαι, για αυτό που είσαι και είναι δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης και σημαίνει ότι έχετε αυτό το συναίσθημα για κάποιον άνθρωπο και είναι πολύ πιθανόν έτσι να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο γιατί θέλετε να βγάλουμε εδώ ένα λαβράκι, ότι υπάρχει και κάποιος που σας αγαπά με τον ίδιο τρόπο. Πέρα από αυτό όμως, το οποίο έχει υπέροχες ενέργειες αυτή η βασίλισσα, έχει ηρεμία, έχει ισορροπία, γαλήνη, είναι καλλιτέχνης, και δεν θέλει εντάσεις και τίποτα από όλα αυτά. Τώρα, πέρα από αυτά όμως όλα και τα υπέροχα συναισθήματα αυτής της βασίλισσας, δίνει και μια πάρα πολύ σημαντική συμβουλή. Η συμβουλή αυτή είναι ότι αν θέλεις πραγματικά να έχεις στη ζωή σου ανθρώπους οι οποίοι θα σε αγαπούν όπως τους αγαπάς και εσύ, ανεφόρον, θα πρέπει πρώτα να αγαπήσεις και να αποδεχτείς τον εαυτό σου έτσι όπως είσαι. Με τις φωτεινές και τις σκοτεινές σου στιγμές, γιατί όλα είσαι εσύ. Οπότε, παρακαλώ, αγαπήστε τον εαυτό σας. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα. Μα τι γίνεται σήμερα με τις βασίλισσες, παιδιά? Εδώ θα βγείτε έξω, θα περάσετε ωραία. Πολύ καλά θα κάνετε. Λοιπόν, βασίλισσα πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της βασίλισσας Κούπα είναι με το ζώδιο του Καρκίνου και η βασίλισσα πεντάκτηνο έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Εγώκερο. Σταθερότητα έχουμε εδώ, έτσι, δεν εκφράζει το συναίσθημά της όπως το εκφράζει η βασίλισσα Κούπα, αλλά έχει εντελώς διαφορετικές ενέργειες γιατί έχουμε σταθερότητα. Και αυτή η βασίλισσα βεβαίως δίνει μία πολύ σημαντική συμβουλή προς εσάς προσωπικά. Φροντίζεις τον εαυτό σου έτσι όπως πρέπει, στα πάντα όλα, οτιδήποτε αναφέρεται και στο φυσικό κόσμο γύρω μας, ξέρω εγώ, π.χ. διατροφή, γυμναστική λέμε τώρα, αλλά και στο συναισθηματικό. Αν και περισσότερο βέβαια αυτή τη δουλειά την κάνει εδώ αυτή η βασίλισσα, εδώ πάντως έχουμε έναν άνθρωπο που είναι βράχος, δεν σημαίνει ότι το ένα αποκλεί το άλλο, ότι μπορεί και τα δύο να είστε εσείς δηλαδή, αυτό εννοώ γιατί η δική μου άποψη είναι ότι οι άνθρωποι έχουμε και τα 4 στοιχεία, δηλαδή και το νερό και τη φωτιά και τη γη και τον αέρα. Και αναλόγως στην περίπτωση ή αναλόγως χαρακτήρα, έτσι βγάζουμε προς τα έξω κάποιο άλλο στοιχείο. Πιστή, σταθερή, αφοσιωμένη. Άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Μάλιστα, ανάποδα μας γύρισε αυτή η καρτούλα και είναι η κάρτα του θανάτου και κοιτάξτε πόσο σοφά απεικονίζεται εδώ στη συγκεκριμένη ταρό, την ταρό των μουσών. Με μία πεταλούδα, το βλέπετε? Φαντάζομαι ότι όλοι γνωρίζετε τη μεταμόρφωση της πεταλούδας, που από κάμπια γίνεται πεταλούδα. Ακριβώς αυτό δηλώνει και η κάρτα του θανάτου. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, που είναι κατεξοχήν το ζώδιο της μεταμόρφωσης, φέρνει βεβαίως και το κλείσιμο κύκλο, αλλά φέρνει και το καινούριο.
Και γι' αυτό φυσικά θα σας πω την υπέροχη ερμηνεία που δίνει η ταρό των Δρύδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Άρα λοιπόν κάτι ετοιμάζεται, κάτι πολύ όμορφο και εσείς θα πρέπει να κάνετε χώρο για αυτό το πολύ όμορφο που ετοιμάζεται να έρθει στη ζωή σας. Για να δούμε τώρα τι μυστικά, τι θα μάθουμε εδώ, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, υπότις πεντάκτηνο. 5 κούπα, πω τι πάθαμε, 3 πεντάκτηνο, 6 σπαθί, ερημίτης και ο ήλιος. Λοιπόν, εντάξει, έχετε ένα καταπληκτικό άνοιγμα. Καταπληκτικό άνοιγμα γιατί? Γιατί για όσες και όσους ισχύει αυτό που είπα αναφορικά με τα συναισθήματά σας, δηλαδή ότι αγαπάτε πάρα πολύ κάποιαν και πιθανότατα παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για να δείτε αν θα υπάρξει κάποια θετική εξέλιξη μεταξύ σας και επειδή ακριβώς αυτό μας απαντούν οι κάρτες, υπάρχει ένας εξαιρετικός συντονισμός, είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες να ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις καρτούλες με τη σειρά. Υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Είναι ο υπότης που είναι πάρα πολύ αργός, που θέλει να λειτουργεί σε ένα ασφαλές περιβάλλον, έχει παρόμοιες ενέργειες με την βασίλισσα πεντάκτηνο που σας είπα, στις πρώτες ενέργειες που είδαμε και επιλέγει συντρόφους ή εργασία, οτιδήποτε στη ζωή του, με μακροπρόθεσμο πλάνο. Δεν του αρέσει το εφήμερο, δεν του αρέσει το παροδικό και εδώ λοιπόν φαίνεται είναι ο πιο αργός αλλά είναι και ο πιο σταθερός. Ακολουθεί το 5 κούπα. Το 5 κούπα είναι μια κάρτα που δηλώνει τα εξής. Μου λείπεις, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Σ' αγαπάω, σε χρειάζομαι, δεν αποδέχομαι το χωρισμό μας. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να κάνει έτσι πάρα πολλές σκέψεις. Να σκέφτεται όλες τις στιγμές τέλος πάντων που έχετε ζήσει μαζί και που σας οδήγησαν στο χωρισμό. Μπορεί να έχει μετανιώσει για κάτι που έχει κάνει, για κάτι που έχει πει κλπ. Και παρόλο που αυτή η κάρτα έχει μια παθητικότητα, γιατί οι κούπες έχουν παθητικότητα και δεν περνούν στη δράση, φαίνεται ότι τελικά το τοπίο αλλάζει δραματικά, ευχάριστα δραματικά. Λοιπόν, ακολουθεί ένα 3 κούπα που δηλώνει ότι είτε υπάρχει τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, είτε ότι υπάρχουν κάποια άλλα εμπόδια. Μπορεί να είναι σχέση εξ αποστάσεως, μπορεί να είναι ο άνθρωπος αυτός να ήταν ίσως κατ' επιλογή εργένης ή εργένησα. Υπάρχουν αρκετές εδώ έτσι, παράμετροι, εμπόδια ανάμεσά σας. Όμως, κοιτάξτε τι όμορφα που απεικονίζεται εδώ το 6 σπαθί. Ένα χέρι απλώνεται και ένας άνθρωπος μπαίνει μέσα. Εδώ είναι ο άνθρωπος. Το χέρι, ο άνθρωπος πάει να μπει μέσα. Λοιπόν, τι λέει αυτή η κάρτα? Λέει, είναι καταρχάς το καλύτερο σπαθί που έχουμε, εννοώ από ενέργειες έτσι, δηλαδή και αναφορικά με τις σχέσεις βεβαίως, και δηλώνει την πρόθεση να αποκατασταθεί η σχέση σας. Αν είχατε περάσει ένα διάστημα έτσι πολύ δύσκολο, τρικυμίες, καταιγίδες κλπ. Φαίνεται ότι το τοπίο ξεκαθαρίζει. Μέσα από πάρα πολλή σκέψη, να ξέρετε, δηλαδή ο άνθρωπος αυτός κάνει μια πάρα πολύ βαθιά ενδοσκόπηση
εδώ έχουμε τον ερημίτη, δεύτερη φορά παιδιά το ζώδιο της Παρθένου. Το λέω μήπως για κάποιους, για κάποιες κάτι σημαίνει. Γιατί το έχουμε εδώ με τον υπότι πεντάκτηνο και το έχουμε και με μεγάλη αρκάνα, με τον ερημίτη. Οπότε, πολλή σκέψη, πολλή ενδοσκόπηση και τελικά μία πολύ σημαντική απόφαση. Έχουμε εδώ αυτόν τον υπέρλαμπρο ήλιο, τον καταπληκτικό ήλιο που φέρνει την μεγάλη ανατροπή. Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος θα επιστρέψει κοντά σας. Μπορεί αυτό το άνοιγμα να είναι σαν προσωπικό για κάποιον από εσάς. Και όπως σας είπα, υπάρχει ένας απόλυτος συντονισμός στις ενέργειές σας. Πολύ μεγάλη αγάπη δική σας, πολύ έντονη και σταθερότητα επίσης. Μένετε εκεί και περιμένετε. Επιθυμείτε διακαώς, γιατί ο θάνατος είναι μια κάρτα που στις σχέσεις μπορεί να δηλώνει την αναγέννηση της σχέσης και φαίνεται ότι τελικά ακριβώς αυτό είναι το μυστικό που έχω να σας αποκαλύψω, που σας αποκαλύπτουν εδώ οι κάρτες. Ότι ο άνθρωπος αυτός υποφέρει μακριά σας, του λείπετε ή της λείπετε και μέσα εκεί σε αυτή τη βαβούρα των σκέψεων κάπως έρχεται ένα ξεκαθάρισμα και παίρνει πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις για τους δυο σας. Άρα προετοιμαστείτε. Δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, σας το λέω αυτό γιατί ο υπότης πεντάκτηνο κινείται σε πάρα πολύ αργούς ρυθμούς και καθώς επίσης από τη στιγμή που έχουμε εδώ και τον ερημίτη δείχνει ότι θέλει χρόνο, έτσι, να σκεφτεί, να πάρει αποφάσεις κλπ. Αλλά θα γίνει κάτι πάρα πολύ όμορφο και κάτι πάρα πολύ θετικό και σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Να υπενθυμίσω σε όσους δεν το γνωρίζετε ότι από τη Δευτέρα 11 του έχω κάνει και ένα καινούριο κανάλι που ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σας περιμένω και εκεί να κάνουμε πολύ όμορφες διαδρομές. Για να δούμε τώρα τι μυστικό θα σας αποκαλύψω, για να δούμε. Μάλιστα, ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά, με μεγάλη αρκάνα. Εδώ πρώτη κάρτα βάσης δική σας, καρτούλα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού και είναι η κάρτα της δικαιοσύνης. Θεωρώ λοιπόν ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, τουλάχιστον κάποιοι από εσάς, γιατί επιθυμείτε πάρα πολύ να δικαιωθείτε. Να ξέρετε ότι η δικαιοσύνη στην Ταρό είναι πάρα πολύ αυστηρή, είναι ο ηθικός νόμος, είναι η θεία δίκη που δεν αφήνει τίποτα χωρίς να το αξιολογήσει. Δηλαδή, ένα από τα μαθήματα που μας δίνει αυτή η κάρτα είναι να κάνουμε σωστές επιλογές όταν έρχεται η στιγμή να επιλέξουμε. Γιατί σύμφωνα με τις πράξεις μας θα έχουμε την ανταπόδοση που μας αξίζει. Γι' αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ αυστηρή η δικαιοσύνη και λέει ότι ό,τι πράξεις αυτό θα λάβεις. Για να δούμε, θα δικαιωθείτε. 4 κούπα. Το 4 κούπα είναι μία κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει ότι είστε σε μία φάση ζωής που
δεν μοιάζει σαν να μην σας ενδιαφέρει τίποτα. Να διαφορείτε για τα πάντα γύρω σας, κάπως να είστε απαθείς ή από την άλλη μπορεί και το αντίθετο και πολύ εκνευρισμένοι, να σας φταίνε τα πάντα γύρω σας. Και προφανώς αυτό προέρχεται από το ότι νιώθετε πάρα πολύ αδικημένες και αδικημένοι. Υπότης πεντάκτηνο. Σήμερα κάνει παρέλαση ο υπότης πεντάκτηνο, να ξέρετε. Και στο πρώτο άνοιγμα τον ανοίξαμε. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Από εκεί και πέρα είναι ο πιο αργός αλλά και ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες. Οι επιλογές του αναφορικά και με τα εργασιακά και με τα αισθηματικά μπορεί να επηρεάζονται πάρα πολύ από το οικονομικό κομμάτι. Από εκεί και πέρα όμως οι σχέσεις του είναι μακροχρόνιες. Δεν του αρέσει να κάνει σχέσεις οποιοδήποτε είδους και επαγγελματικές και τα πάντα όλα, οι οποίες να είναι εφήμερες. Για να δούμε τι θα γίνει εδώ, τι μυστικά. 5 μπαστούνι, βασίλισσα πεντάκτηνο, 6 πεντάκτηνο, άσος κούπα, wow! Λοιπόν, έλα, το βρήκαμε το μυστικό. Δύναμη και βασιλιάς κούπα. Wow, τι άνοιγμα είναι αυτό που έχετε βρε παιδιά. Τέλειο, τέλειο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Να κάνω μία μικρή αναφορά στα ζώδια, γιατί έχουμε μπόλικα εδώ παιδιά. Έχουμε πει ήδη το ζώδιο της Παρθένου. Έχουμε βασίλισσα πεντάκτηνο εγώκερος. Έχουμε δύναμη Λέων και έχουμε βασιλιά κούπα Σκορπιός. Έχω να σας πω ότι αν ο λόγος για τον οποίο θέλετε να δικαιωθείτε είναι μία σχέση η οποία δεν πήγε έτσι όπως εσείς τη θέλατε, την είχατε ονειρευτεί, υπάρχει και ένας άνθρωπος, μπορεί να είναι αυτός ή αυτή που έχετε στο μυαλό σας βάλει, που είναι συντονισμένος ή συντονισμένη στις ίδιες ενέργειες. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, 5 μπαστούνι, εδώ έχουμε την κάρτα του ανταγωνισμού. Φαίνεται λοιπόν ότι είναι πολύ πιθανό να σας ζηλεύει και μάλιστα πολύ, να σας ζηλεύει πολύ. Γιατί φαίνεται με την κάρτα ότι θέλει να έχει την πρώτη θέση στην καρδιά σας. Δεν ξέρω αν βεβαίως εσείς είστε και σε μια άλλη σχέση ή εν πάση περιπτώσει ενδιαφέρονται και άλλοι άνθρωποι για εσάς. Πάντως να ξέρετε ότι ζηλεύει και ότι προσπαθεί μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της να οργανώσει σχέδια, να δει τι θα κάνει και πώς θα το κάνει, ούτως ώστε να ξεχωρίσει στην καρδιά σας. Βασίλισσα πεντάκτηνο είναι η πιο σταθερή βασίλισσα από όλες. Είναι πολύ ρεαλίστρια και πεισματάρα. Θέλει να έχει καλά οικονομικά και αν δεν τα έχει τα επιδιώκει. Επίσης είναι βράχος για τους ανθρώπους της, ένα πολύ σημαντικό στήριγμα και φροντίδα, πίστη, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη και φροντίζει τους αγαπημένους της με πρακτικούς τρόπους. Επίσης και οι συμβουλές της είναι πρακτικές, δηλαδή δεν αναλώνεται σε υπερσυναισθηματισμούς. Βρίσκει τη λύση και τη λέει. Αυτό. Απλά, καθημερινά, ρεαλιστικά. 6 πεντάκτηνο. Είναι η κάρτα η οποία δηλώνει ότι είναι πολύ πιθανό ο άνθρωπος αυτός να έχει συνειδητοποιήσει ότι η σχέση σας δεν ήταν ισορροπημένη. Ότι προφανώς εσείς δίνατε πάρα πολλά και δεν παίρνατε αντίστοιχα. Οπότε
όλο αυτό, έτσι, το σκέφτεται πάρα πολύ και προφανώς για να το σκέφτεται το έχει μετανιώσει και θέλει να αποκαταστήσει αυτή την αδικία, θέλει να τη διορθώσει αυτή την αδικία, γιατί ακολουθεί αυτός ο υπέροχος άσος κούπα, ο οποίος δηλώνει συναίσθημα και φυσικά και το καινούριο ξεκίνημα. Ακολουθεί η κάρτα της δύναμης. Η δύναμη λοιπόν της Μεγάλης Αρκάνας αναφέρεται κυρίως βέβαια στην εσωτερική μας δύναμη, στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής, αλλά επειδή πάντοτε, εκτός από αυτή την ταρό, είναι πολύ ιδιαίτερη αυτή με τα μανιτάρια, απεικονίζεται πάντοτε με μία γυναίκα και ένα λιοντάρι, το λιοντάρι άγρια ένστικτα, ερωτικά, έτσι είναι μια δυνατή ερωτικά κάρτα, δηλαδή μπορεί να δηλώνει αγάπη εδώ με τον άσο κούπα και με τη δύναμη το πάθος. Καθώς επίσης μπορεί να αναφέρεται και σε συμφιλίωση. Και φυσικά θα γίνει αυτή η συμφιλίωση και θα έρθει αυτός ο άνθρωπος, θα επιστρέψει στη ζωή σας, γιατί κλείνουμε με έναν βασιλιά κούπα. Ο βασιλιάς κούπα λοιπόν είναι ο βασιλιάς της αγάπης. Το συναίσθημά του είναι σταθερό, δεν έχει την κυκλοθυμικότητα που έχουν οι κούπες μέχρι και τον υπότη. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα ξέρουν πάρα πολύ καλά τι θέλουν. Είναι φυσικά, έχει καταπληκτικές ενέργειες, είναι ειρηνοποιός, του αρέσει η ηρεμία, η ισορροπία, η γαλήνη. Είναι η ορίμανση του συναισθήματος. Είναι θέλω εσένα, έτσι όπως είσαι, για αυτό που είσαι. Δεν έχει εδώ ούτε αγωνίες, ούτε τίποτα. Τα καρδιοχτύπια φεύγουν οριστικά και αμετάκλητα όταν έχουμε τον βασιλιά κούπα. Γιατί είπαμε είναι όριμος και ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει και φυσικά ξέρει και να το εκφράζει κιόλας. Και πολλές φορές μπορεί να βρει και πολύ εφάνταστους τρόπους προκειμένου να εκφράσει το συναίσθημά του. Άρα λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εάν είναι αυτή η δικαίωση που περιμένετε, σας αποκαλύπτω αυτό το μεγάλο μυστικό, ότι είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες. Γιατί έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν σας φέρθηκε εντάξει και θέλει να αποκαταστήσει αυτήν την αδικία που έχει γίνει και φυσικά το συναίσθημα είναι πολύ πολύ ψηλά. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε φυσικά το εύχομαι ολόψυχα. Έτσι όμορφα να εξελιχθεί όλη η κατάσταση και να νιώσετε κι εσείς τη δικαίωση που περιμένετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και αν δεν το γνωρίζετε ήδη θέλω να σας ενημερώσω ότι από τη Δευτέρα 11/11 έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σας περιμένω λοιπόν και εκεί με πολύ χαρά και αγάπη να κάνουμε όμορφες διαδρομές. Πάμε τώρα να δούμε το μυστικό που θα σας αποκαλύψω. Για να δούμε. Ανάποδα της χείρισα, δεν πειράζει. 2 μπαστούνι.
Δική σας κάρτα, καρτούλα βάση στο 2 μπαστούνι. Τι μας λέει λοιπόν η συγκεκριμένη κάρτα? Μας λέει ότι είστε σε έναν πολύ έντονο προβληματισμό, σε ένα μεγάλο δίλημμα πιθανότατα. Τώρα δεν μου δίνει και πάρα πολλά στοιχεία αυτή η κάρτα, για να σας πω την αλήθεια, για να σκεφτώ κι εγώ και να σας πω προς τα που κατευθύνεστε και τι πρέπει να... τι θέλετε μάλλον να σας αποκαλυφθεί εδώ από μυστικά. Δεν ξέρω, υπάρχει μια περίπτωση να αναφέρετε, η δική σας υπόθεση να αναφέρετε σε έναν χωρισμό ή στο ξεκαθάρισμα μιας κατάστασης. Ίσως μία κατάσταση είναι ομιχλώδης για εσάς, υπάρχουν έτσι σκοτεινά σημεία που δεν ξέρετε την αλήθεια κλπ. Όλα αυτά, και θέλετε να βγει η αλήθεια στο φως, θέλετε να δείτε τι θα γίνει. Μπορεί να αναφέρετε και σε εργασιακά, γιατί ακολουθεί το 8 πεντάκτηνο, το οποίο είναι μια κάρτα που δηλώνει, που είναι μια κάρτα κυρίως εργασίας, αναφέρεται σε μια πρόοδο, αλλά αυτή η πρόοδος δεν είναι γρήγορη, έτσι, θέλει χρόνο και εξέλιξη, σιγά σιγά και βήμα το βήμα, γιατί είμαστε στα πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα πάντοτε είναι κάρτες οι οποίες έχουν αργές εξελίξεις. Τίποτα δεν γίνεται γρήγορα, όμως έχουμε σταθερότητα. Κάτι έχουμε, κάτι δεν έχουμε. Πάντοτε έτσι γίνεται. Λοιπόν, και τη βασίλισσα σπαθί που έχουμε εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού, είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της ψυχρής αλήθειας, μπορώ να σας πω, γιατί τα σπαθιά βάζουν στην άκρη το συναίσθημα και μπροστά τη λογική. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε κάποιες δηλώσεις, καθαρή κατεύθυνση δεν έχω πάρει. Ποιος είναι ο προβληματισμός σας? Πάμε να δούμε τι μυστικό έχω να σας αποκαλύψω και ίσως σας βοηθήσω να βγείτε και από το δίλημμα. Για να δούμε. Μα τι έχει γίνει ρε παιδιά με τις καρτούλες μου εδώ? Συγγνώμη, γιατί δεν ξέρω τι έχω κάνει, πώς το έχω κάνει. Εγώ σε αυτά είμαι πολύ προσεκτική, γιατί ως γνήσια παρθένος θέλω να είναι όπως τη θέλω εγώ, σε τάξη. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε δύσκολες υποθέσεις. Νομίζω ότι αναφερόμαστε σε κάτι αισθηματικό, παιδιά. Αυτό πιστεύω. Έχουμε ένα 8 σπαθί εδώ, που δείχνει κάποιον άνθρωπο που είναι εγκλωβισμένο σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Έχω εδώ μια ένδειξη βέβαια, που μπορεί να είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη, γιατί έχουμε το 15άκτηνο και το 15άκτηνο είναι παραδοσιακά η κάρτα της οικογένειας. Που σημαίνει ότι μπορεί να έχει οικογένεια αυτός ο άνθρωπος, έτσι. Είτε άντρας είτε γυναίκα, δεν έχει καμία σημασία. Εν τω μεταξύ, το επίσης εξαιρετικό είναι το εξής, ότι η πρώτη κάρτα είναι ο διάβολος και δεύτερη κάρτα είναι το 8 σπαθί. Είναι δύο κάρτες που συνδέονται μεταξύ τους πάρα πολύ. Φυσικά ο διάβολος ως μεγάλη αρκάνα είναι πολύ πιο ψηλά ενεργειακά, πολύ πιο έντονη επίδραση και φυσικά αναφέρεται σε καταστάσεις εγκλωβισμού, πολύ δύσκολες καταστάσεις. Όχι ότι δεν μπορεί να ξεφύγει, μπορεί μια χαρά, απλώς δεν το πιστεύει και όταν δεν πιστεύουμε κάτι, δεν μπορούμε να το πετύχουμε. Πώς θα το πετύχουμε αν εμείς δεν το πιστεύουμε? Να δούμε λίγο ζώδια τι έχουμε. Έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό,
Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου εδώ με τον υπότι πεντάκτηνο. Κοιτάξτε τι καταπληκτική απεικόνηση που έχει εδώ στη συγκεκριμένη ταρό με το χταπόδι. Καταπληκτικό. Λοιπόν, Παρθένος εδώ είπαμε. Εδώ έχουμε το μάγο. Ο μάγος, όχι, δεν συνδέεται με κάποιο ζώδιο. Λοιπόν, άρα έχουμε δύο, εγώ καιρός και Παρθένος. Γη, παιδιά, είμαστε στη γη. Πολύ έντονα η γη. Τώρα, σας λέω ότι υπάρχει, λοιπόν, εδώ πολύ σοβαρό θέμα. Το μυστικό νομίζω ότι στο συγκεκριμένο άνοιγμα είναι ότι σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος. Και επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό που θέλω να πω, γιατί εγώ δεν πιστεύω στο τυχαίο, είναι ότι υπάρχει περίπτωση, τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, να είναι πάρα πολύ χειριστικός αυτός ο άνθρωπος. Θεωρώ ότι εδώ, επειδή κλείνουμε με τον μάγο, ο οποίος, τι είναι ο μάγος? Ο μάγος για έναν άνθρωπο, αν του κάνω ένα άνοιγμα προσωπικά μόνο για αυτόν, έχω να του πω τα καλύτερα. Εδώ όμως αναφερόμαστε σε έναν άλλον άνθρωπο, οπότε θεωρώ ότι πολύ πιθανό είναι να επιστρέψει, αλλά θα επιστρέψει με τις ίδιες συνθήκες. Δηλαδή, αν είναι σε γάμο, οτιδήποτε είναι ανάμεσά σας, θα δώσω κι άλλη μία παράμετρο εδώ με τον ακόλουθο σπαθί, μπορεί να αναφέρεται και σε μία διαδικτυακή σχέση. Και μπορεί λίγο έτσι, ας πούμε, να έχετε αρπαχτεί, εσείς να έχετε ζητήσει, ας πούμε, να βρεθείτε από κοντά, να το ρίχνει πίσω. Να ξέρετε ότι τουλάχιστον έτσι όπως είναι οι κάρτες εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να συναντηθείτε. Θα προσπαθήσει πάρα πολύ να σας ξεγελάσει, να σας φέρει με τα νερά του ή με τα νερά της. Και όλο αυτό έτσι θα κάνει κύκλους, μέχρι να βάλετε εσείς το stop, το τέλος, να βάλετε την τελεία σας. Διαφορετικά θα έχετε αυτό. Σίγουρα υπάρχουν θέματα που τον κρατούν ή την κρατούν εγκλωβισμένοι, αλλά όπως βλέπω δεν προτίθεται και να φύγει από αυτές τις καταστάσεις. Είναι πολύ πιθανό να περιμένει να γίνει ένα θαύμα, κάποιος άλλος άνθρωπος να τον βοηθήσει, να φύγει από αυτόν τον εγκλωβισμό. Αυτές δεν είναι σοβαρές, ώριμες και ενήλικες αντιδράσεις ενός ανθρώπου, γιατί όταν έχουμε ένα θέμα και είμαστε εγκλωβισμένοι σε μια δύσκολη κατάσταση, το πρώτο είναι να το αναγνωρίσουμε και μετά πρέπει να οργανώσουμε ένα σχέδιο απόδρασης. Γιατί η ανοχή είναι συνενοχή. Όταν εγώ, ας πούμε, είμαι σε μια σχέση που δεν είμαι καλά μέσα σε αυτή τη σχέση, έτσι, που ταλαιπωρούμε, που βασανίζομαι, που νιώθω να πνίγομαι κλπ. Όσο κάθομαι εκεί δεν συνενώ σε αυτό, λέω ναι, εντάξει, ταλαιπωρήστε με. Καταλάβατε, είναι θέμα δικό μας από ένα σημείο και έπειτα. Δεν μπορεί πάντα για όλη μας τη ζωή να λέμε φταίει η μαμά, φταίει ο μπαμπάς, φταίει ο παππούς και φταίει η γιαγιά ή φταίνε οι άλλοι. Κάποια ώρα πρέπει να αναλαμβάνουμε την ευθύνη του εαυτού μας. Οπότε το μυστικό για εσάς είναι ότι θα επιστρέψει και ότι είναι πάρα πολύ πιθανό να σας παρακολουθεί. Αλλά όπως σας είπα, και να επιστρέψει μία ίδια κατάσταση θα βιώσετε. Ό,τι ξέρατε αυτό και θα επαναλάβει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Αυτά και για εσάς αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.